Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι που λέει στο σημείο για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, γίνονται και τα δύο. Εντάξει, γίνεται για την παρέα, γίνεται έτσι για να έχουμε μια ενέργεια να δούμε τι γίνεται τι έρχεται, τι είναι αυτό που είναι να έρθει στη ζωή μας. Λοιπόν, τα ανοίγματα δεν σημαίνει ότι θα βγουν σήμερα για όλους. Κάποιον θα πιάσει, είναι ευκολονόητο, κάποιον δεν θα πιάσει. Είτε και στα live είτε και στα βίντεο. Γίνονται σχεδόν καθημερινά. Εδώ ανεβαίνει βίντεο, στο άλλο κανάλι κάνουμε live. Κάποιον θα πιάσει, οπότε συνδέσου ενεργειακά και μην έχεις αρνητική στάση σε αυτό που ακούς, για να δεις αν σου ταιριάζει αρχικά. Άμα δεν σου ταιριάζει, εντάξει, κάποια άλλη μέρα θα βγει μια δική σου ιστορία. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία μας. Και θα δούμε τώρα ποιον θα πιάσει, ποιον δεν θα πιάσει. Δεν ξέρω αν θα το μάθουμε και ποτέ. Το θέμα μας είναι εμείς να δούμε ποια ιστορία βγαίνει. Είναι ένα πολύ καλό χρονικό διάστημα αυτές οι μέρες εδώ που έχουμε μπροστά μας. Συνέχισε να κάνεις τις ευχές σου. Αν θέλεις να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα, είναι καταπληκτική στιγμή, μέχρι και τις 8 Φεβρουαρίου. Όχι ότι μετά δεν θα είναι, δεν κάνουμε καινούριο ξεκίνημα σε πανσέλινο, αλλά έχουμε τώρα πολύ ωραίες στιγμές. Βλέπεις, με τον τροχό θα γυρίσουν τα πράγματα και θα έρθουν τα πάνω κάτω στη ζωή σου. Αυτό θα γίνει, μεγάλες αλλαγές. Φωνάζω. Λέω, θα έρθουν αλλαγές ριζικές. Ακούω και βλέπω άτομα που αλλάζουν τη ζωή τους και χαίρομαι. Πραγματικά, είναι έντονες οι αλλαγές, ριζικές. Μπες στη ροή, μη φοβάσαι τις αλλαγές που έρχονται και πάρε, το μόνο που χρειάζεται από σένα είναι να έχεις τους στόχους, γι' αυτό σου λέω κάνε και τις ευχές σου, να έχεις στόχους, το τι θέλεις και κάνε ευχές φυσικά, αλλά και δέξου τις αλλαγές. Ένας βασιλιάς του νερού στο παρελθόν έπαιξε ρόλο στη ζωή σου, η αυτοκράτηρα, εντάξει μα σου λέω. Η αυτοκράτηρα τι κάνει, είπαμε, γεννά όνειρα, γεννά στόχους, εγκυμοσύνη, γάμος, εδώ πανικός θα γίνει. Όμως το πάνω απ' όλα η αυτοκράτηρα έχει στόχους, είναι φωτιά η αυτοκράτηρα, είναι κρυός. Ο κρυός έχει στόχους, ο τοξότης έχει στόχους, το λιοντάρι έχει στόχους, ενέργεια φωτιάς. Έχω και έναν υπότι γης στο μέλλον που σου λέει για τα όνειρά σου και για αυτά που θες να αλλάξεις στη ζωή σου, έχεις μία προστασία. Ο βασιλιάς νερού που αφορά το παρελθόν σου, δηλαδή μία σχέση η οποία είχε πολλά σκαμπανεβάσματα, πολλές ιδιαιτερότητες, ένας άνθρωπος μυστηριώδης, σε όποιο ζώδιο και να ήταν, έχει την ενέργεια του βασιλιά του νερού. Δηλαδή, μυστήριο, δεν μιλούσε, έκρυβε πράγματα, μυστικοπαθής, ζήλια, κρυφά πράγματα, ανασφάλεια όπως σου είπα πριν, τσιγκουνιά, είχε πολύ αρνητικά πράγματα στην σχέση σας, στο τέλος ειδικά. Και αυτός ο άνθρωπος, για αυτόν τον άνθρωπο δεν καταλάβαινες και πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή έκρυβε αυτά που ήθελε να πει, ποιος ξέρει τώρα. Το θέμα είναι ότι έκρυβε τον εαυτό του. Εντάξει. Και ένας βασιλιάς που έχει τάσεις φυγής, δηλαδή το γνωστό σε εμάς ότι μια νύχτα ξαφνικά από εκεί που δεν το περιμένεις άλλαξε η συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου. Αυτό το έχουν τα ζώδια του νερού, ειδικά και ο καρκίνος και ο ιχθύς, ο σκορπιός, όλοι είναι μυστικοπαθείς, αλλά ειδικά ο καρκίνος και ο ιχθύς μπορεί εκεί που τον βλέπεις να γελάει και να είναι αχ τι ωραία, σε 5 δευτερόλεπτα να αλλάξει όλη η διάθεση και να λες κάτσε δεν ξέρω τι έγινε, από πού ήρθε, τι συμβαίνει. Είναι τέτοιοι χαρακτήρες. Όταν είναι σε κακή ενέργεια, δηλαδή όταν δεν ξέρουν τι θέλουν.
Με τον τροχό λοιπόν θα πιάσεις τα πράγματα από την αρχή, καινούρια αρχή, θα ξαναχτίσεις τη ζωή σου. Βέβαια τώρα πια είπαμε ότι γνωρίζεις πράγματα και με τον υπότι πεντάκτηνο πολύ ωραία ενέργεια στο ότι έχεις μια απίστευτη προστασία για το μέλλον σου. Με τον υπότι των πεντάκτηνων έχουμε όμως και έναν τύπο που έρχεται, εδώ μιλάει για επανασύνδεση αρχικά, θα δούμε αν βγάλει και καινούριες γνωριμίες. Έρχεται ένας φοβισμένος τύπος, η τύπισσα τέλος πάντων, πίσω. Για να δούμε. Το θέμα είναι, το σχεδιάζει αυτό για να έρθει, έτσι. Για να δούμε. Γιατί και ο υπότης και ο ακόλουθος πεντάκτηνων κάνουν σχέδια για το τι θα κάνουν στο μέλλον τους. Ακόλουθος πεντάκτηνο, δεν έλεγα τίποτα άλλο. Δεν έλεγα τίποτα άλλο. Είπα υπότης και ακόλουθος πεντάκτηνο, βγήκε ο ακόλουθος. Σχεδιάζει λοιπόν. Φοβάται τι θα αντικρίσει από σένα, τι τον περιμένει αυτόν τον υπότη. Αυτό που τον περιμένουν είναι οι 6 ράβδοι, ότι εσύ είσαι διατεθειμένος, εσύ που ακούς, να παλέψεις και να νικήσεις κιόλας. Δηλαδή λες ότι εγώ δεν θα το αφήσω να περάσει έτσι, γι' αυτό και σε φοβάται αυτός ο υπότης. Έχεις αναπτύξει πολύ δύναμη ή όσοι δεν το έχετε κάνει, έρχεται μια δύναμη απίστευτη στη ζωή σου, γιατί έρχονται νίκες, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. 8 κύπελα. Ναι, είπαμε ότι κάποιοι δεν είστε έτοιμοι. 8 κύπελα. Κάποιοι είστε στη φάση που πάτε να αλλάξετε τη ζωή σας, το μετανιώνετε, αναποφάσιστοι, θέλετε να προχωρήσετε, αλλά λέτε μήπως έρθει. Μεγάλη αναποφασιστικότητα, αλλά κάποιοι είστε πολύ δυνατοί και εσείς που είστε πολύ δυνατοί περιμένετε να δείτε τις πρώτες νίκες να έρχονται. Η πρώτη νίκη είναι ότι θα έρθει φοβισμένος. Φοβισμένο αυτό το άτομο. Και θα περιμένει από σένα τις εξελίξεις. Εσύ που είσαι στα 8 κύπελα, χρειάζεσαι λίγο χρόνο ακόμα. Δηλαδή τα 8 κύπελα είναι αυτό που σου είπα. Το πιστεύω μέχρι ένα σημείο, φτάνω σε ένα σημείο, γυρίζω πίσω. Ανασφάλεια, δηλαδή δεν γίνεται αυτό που θέλω, το χρόνο που το θέλω, οπότε το αμφισβητώ και ξαναγυρίζω πίσω μέχρι να ξαναπάρω δυνάμεις για να ξαναπροσπαθήσω και ούτω καθεξής. Από εκεί και πέρα με τον υπότη του νερού, από εκεί και πέρα, φύγαμε λοιπόν από τον υπότη της γης και πήγαμε στον υπότη του νερού, που αυτός τώρα πια αναγνωρίζει το συναίσθημα του για σένα, αυτός ο υπότης που λες, και θέλει να εξωτερικεύσει τώρα τα συναισθήματα. Θέλει να σε φλερτάρει, θέλει να σε διεκδικήσει, θέλει πολλά πράγματα να κάνει, αλλά επειδή έχω 2 υπότες μέχρι στιγμής, έχω και καινούργια γνωριμία. Δεν έλεγα και τίποτα άλλο στην αρχή όταν έκοβα τα χαρτιά, βεβαίως. Έχουμε και καινούργια γνωριμία, μία διεκδίκηση από έναν άνθρωπο πάρα πολύ ευαίσθητο, που θα το γνωρίσεις μέσα από φιλικό περιβάλλον ή σε μία έξοδο που θα βγεις με τους φίλους, φίλες σου, σε ένα τραπέζι, σε ένα καφέ, σε κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Είναι ένας υπότης που θα, όπως είπα λίγο πριν, θα σε διεκδικήσει. Και θα σε διεκδικήσει με τέτοιον τρόπο που θα σου φανεί συναρπαστικός, ρομαντικός, ευαίσθητος, δώρα. Κάτι θα κάνει, θα πει στη φίλη σου, ας πούμε, μπορεί να είναι φίλος μιας φίλης σου και θα της πει: πες την Ελένη παράδειγμα ότι την θέλω, θα κάνει πράγματα που θα σου, με φαντασία, θα πεις Παναγία μου, πού ήταν αυτός ο υπότης, ξέρεις. Πολλές φορές το έχω πει, σου έχω πει αρκετές φορές ότι κάποιες φορές όταν με ακούς να λέω ότι αξίζει πάρα πολύ η καινούργια γνωριμία, πραγματικά αυτός εδώ, έτσι πως εμφανίζεται, είναι συγκλονιστικός. Και αυτός λέει ακριβώς, μας φέρνει τα 10 πεντάκτηνα, την ολοκλήρωση πώς το λένε, με ασφάλεια. Έλα όμως που για την επανασύνδεση πάμε με τα 10 πεντάκτηνα, πάμε να ενωθεί ένα ζευγάρι, βλέπεις τις κόκκινες κλωστές εδώ, τις βλέπεις που είναι χώρια. Έχουμε μια βοήθεια φίλων από φιλικά πρόσωπα που θα βοηθήσουν για να λύσετε τα θέματά σας. Ένα ερωτευμένο ζευγάρι που χώρισε. Πέρα από την καινούργια γνωριμία, έχουμε και μία επανασύνδεση που βλέπουμε μία γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας για κάποιους.
Θα προσπαθήσει και θα ενώσει, γιατί είναι πιο σοφή από σας αυτή η γυναίκα, θα προσπαθήσει και θα ενώσει το κουβάρι που λέγαμε πριν όταν κόψαμε τις κάρτες, θα γίνει η ένωση και θα είναι ένωση με ασφάλεια. Δηλαδή δεν θα ξανακοπεί αυτό το σκηνή. Πάμε να δούμε τι έρχεται. Η αρχή, η καινούργια αρχή, έχοντας καινούργια αρχή, καινούργιο βιβλίο ζωής, γράφεται είτε με την καινούργια γνωριμία είτε με την επανασύνδεση. Τι λέει τώρα ο καλός μάγος? Λέει, εσύ βρε μαράκι, σου έχω δώσει τα πάντα, το σύμπαν το λέει αυτό, σου έχω δώσει όλα τα υλικά για να πετύχεις ό,τι θέλεις στη ζωή σου. Σου έχω δώσει την κούπα της αγάπης, το ράβδο, το πάθος, σου έχω δώσει το σπαθί για να έχεις λογική, σου έχω δώσει τα πεντάκτηνα για να μπορείς να βγάλεις χρήματα. Όλα αυτά χρειάζεται να έχεις το μυαλό για να τα διαχειριστείς. Αυτή τη στιγμή σου λέει σχεδίασε αυτό που φωνάζω εγώ. Χτυπιέμαι εδώ πέρα, σχεδίασε, κάνε σχέδια. Μου έβγαλες τον ακολουθώ πεντάκτηνον από πάνω. Καλά έκανες, έβγαλες και την αυτοκράτηρα. Αυτοί οι δύο σχεδιάζουν. Ωραία. Άρα λοιπόν είναι η εποχή του σχεδιασμού. Εντάξει, θα σου πω κάτι. Δεν θα έρθουν όλα έτσι στα πόδια σου, καλησπέρα, πάρτα όλα, γιατί δεν θα ξανακουραστείς στη ζωή σου, αλλά δεν είναι το θέμα αυτό. Το θέμα είναι ότι θα κουραστείς, ναι μεν βεβαίως, αλλά θα γίνουν τα όνειρά σου πραγματικότητα και το όνειρο ενός ανθρώπου είναι η ευτυχία στα επαγγελματικά του, στα ερωτικά του, στα κοινωνικά του, στα παιδιά του και ούτω καθεξής. Έχεις λοιπόν με την αρχή ακόμη μια ευκαιρία ζωής. Οι κύκλοι μας είναι σε διάφορα χρονικά σημεία στη ζωή μας. Μπορεί να είναι ένα πενταετία, ένα δεκαετία, να έρχεται το σύμπαν και να σου λέει βάλε μυαλό, σούλα, βάλε μυαλό, πάρ' το λίγο αλλιώς γιατί το πας λάθος. Τώρα είναι ένας κύκλος λοιπόν για την ανθρωπότητα που το πηγαίναμε λίγο πολύ όλοι λάθος και τώρα έρχεται το σύμπαν να μας διορθώσει, δίνοντάς μας ακόμη μια φορά, είπαμε, την ευκαιρία. Αυτό γίνεται τώρα. Και με την Βασίλισσα Πεντάκτηνων να έχεις μία σταθερότητα, δηλαδή τώρα θα κοιτάξεις πολύ τα επαγγελματικά σου λοιπόν. Πολύ ωραία πράγματα στα επαγγελματικά θα γίνουν. Η Βασίλισσα Πεντάκτηνων όμως από την άλλη είναι και μία Πινελόπη, όπως έχουμε μάθει εμείς να λέμε εδώ, έτσι. Μία Πινελόπη που περίμενε καρτερικά στη ζωή της να γίνουν τα όνειρά της αυτά πραγματικότητα. Αυτή η Βασίλισσα Πεντάκτηνων λειτουργεί τώρα με μία ενέργεια νίκης. Δηλαδή παίρνει την περηφάνεια της, παίρνει ό,τι έχει να μαζεύει τα κομμάτια της που λέμε και πάει προς τη νίκη. Αυτή όταν αποφασίσει ότι μπορεί να νικήσει το καταφέρνει, αλλά αν είναι λίγο περίεργη, ξέρεις τι, πολλές φορές αυτό που κάνει είναι να σκέφτεται τα άσχημα, τα έχει και λίγο με τον κόσμο, θέλει λίγο ο κόσμος να την προσέχει περισσότερο, θέλει να είναι επιθυμητή πάρα πολύ, θέλει να έχει τον πρώτο λόγο, δεν δέχεται εύκολα συμβουλές, πιστεύει ότι τα ξέρει όλα αυτή η Βασίλισσα. Αυτό ίσως είναι και το λάθος της βέβαια, τέλος πάντων, αλλά το πρόβλημα είναι ότι αυτό που πιστεύει το αναμοχλεύει, το ξαναμοχλεύει και εκεί το χάνει λίγο. Τώρα δείχνει, δουλεύει λίγο και με τη Βασίλισσα της Φωτιάς, δηλαδή δουλεύει σαν Βασίλισσα Φωτιάς που αυτή είναι λίγο πιο παρορμητική, δηλαδή μέχρι τώρα η Βασίλισσα της Γης έμενε ακίνητη, δεν πάλευε τόσο πολύ, έμενε ακίνητη και περίμενε να βρεθεί μία λύση. Τώρα όμως με τον εγωισμό των 6 ράδων και το ότι θέλει να νικήσει αυτή η Βασίλισσα, προχωράει μπροστά στο καινούριο κύκλο ζωής της και με τα 8 πεντάκτηνα έχει μάθει τώρα πια, ότι όλα γίνονται με κάποια θυσία. Έχει πάρει τις αποφάσεις της, θυσιάστηκε, ήταν πολύ επώδυνο όλο αυτό που πέρασε, τα 8 πεντάκτηνα όμως τι λέγαμε πριν, ότι απέκτησε την γνώση. Και όπως θυμάσαι και όταν ανοίγω αυτή την τράπουλα, τις περισσότερες φορές βγαίνουν τα 8 πεντάκτηνα, γιατί όλα αυτά που ζούμε στη ζωή μας για να οδηγηθούμε όπου θα οδηγηθούμε είναι για τη γνώση. Το άλλο που μας βγάζει είναι τα 10 ξύφη, δεν μπορεί κανείς να σε ξαναπροδώσει. Τελείωσε αυτό το κομμάτι της ζωής σου, ο πόνος,
Ο πόνος έχει τελειώσει, δηλαδή δεν μπορεί κανείς στη ζωή σου να σε ξαναπροδώσει, γιατί τώρα πια έχεις κάνει μια ασπίδα προστασίας εσύ, μια ασπίδα, η ασπίδα είναι η γνώση σου στην ουσία. Έχεις κάνει λοιπόν αυτή τη διαφορά και βλέπεις ξαναγεννιέσαι μέσα από, βλέπεις εδώ βγαίνεις από το νερό, από πνιγόσουνα στο παρελθόν. Λοιπόν, και έτσι που λες, ξυπνάς, βγαίνεις μέσα από ένα λίθαργο, ίσως και κάποιων ετών, ξυπνάς και ετοιμάζεσαι να βγεις ξανά στη ζωή, μαθαίνοντας πια αλλιώς τα πράγματα για σένα. Έχεις μάθει βασικά τι και πώς και τώρα έχεις μάθει περισσότερο τι θέλεις εσύ. Έκανες βαθιά, πολύ βαθιά ενδοσκόπηση και με τα 10 πεντάκτηνα μας στείλουν τον άσο πεντάκτηνο. Αυτό λέει θα γίνει σε όλη τη διαδρομή πλέον της ζωής σου. Δηλαδή δεν πρόκειται να σταματήσει αυτή η ροή επιτυχίας τώρα πια. Μία επιτυχία με σταθερότητα, με άσο πεντάκτηνο που είναι μια τεράστια πύλη, πραγματικά πας σε άλλο επίπεδο της ζωής σου και στα επαγγελματικά, έτσι είναι πολύ σημαντικό που πας και στα επαγγελματικά σε άλλο επίπεδο. Έτσι λοιπόν μετά από αυτήν την αστήρευτη πηγή που θα έχετε μία ροή ευτυχίας, αυθονίας και πηγαίνοντας τη ζωή σας σε ένα άλλο επίπεδο ενεργειακό, πάμε στα 6 πεντάκτηνα, 2 εξάρια. Επιστρέφετε λοιπόν, γίνεται ένας κύκλος εδώ και έχουμε μια ροή που επιστρέφονται και τα οικονομικά στη ζωή σας, καλύτερη ενέργεια εδώ πέρα και επιστρέφετε κάτι το οποίο είχε κλαπεί από το παρελθόν σας. 4 πεντάκτηνα έρχεται στο σπίτι σας και στη δουλειά σας. Ξαναλέω, σταθερότητα και επιτυχία. Και με την βασίλισσα των Ξυφών δείχνει ότι ήρθε η ώρα να ξεκουράσετε το μυαλό σας και να κατεβάσετε τα όπλα σας, γιατί έχετε παλέψει πάρα πολύ σκληρά για όλα αυτά. 7 ράβδι ακριβώς, έχετε παλέψει λοιπόν πάρα πολύ σκληρά και ήρθε η ώρα να γίνουν οι ευχές σας πραγματικότητα με τα 9 κύπελα. Τελευταία βγαίνουν πάρα πολύ τα 9 κύπελα, οι 7 ράβδι. Είναι ένα άτομο που έχει σκληρά βοηθήσει όλη του τη ζωή για να παλεύει, η 7 ράβδι, και είναι όμως και μία κάρτα αυτή που είπαμε ότι είναι μία νίκη μέσα από τις μάχες σου. Το άλλο που μας λέει λοιπόν, όχι το άλλο, η κεντρική σου ενέργεια είναι ο τροχός, και ο τροχός είναι μία κάρτα που θα εμφανίζεται καθ' όλη τη διάρκεια του 2025. Τροχός, ο ερημίτης, αυτές οι κάρτες θα είναι πολύ έντονες, και το αστέρι μέσα σε αυτή τη διαδρομή του 2025. Καλά, το αστέρι θα εμφανίζεται συνέχεια, γιατί είναι η κάρτα που φέρνει τις αλλαγές. Πότε όμως, όταν τις πιστεύω αυτές τις αλλαγές. Το αστέρι, είπαμε, είναι μια πολύ ιδιαίτερη κάρτα, μια πάρα πολύ ιδιαίτερη κάρτα, που όταν έχει στόχους και όνειρα θα γίνουν πραγματικότητα, και όταν δεν έχει στόχους και όνειρα θα πέφτεις πιο πολύ ενεργειακά, πιο πολύ. Αυτό σου μιλάω πάντα για τους στόχους. Και φυσικά οι 6 ράβδοι και οι 7 ράβδοι όχι απλά για στόχους μιλάνε, μιλάμε και για στόχους που στο παρελθόν μπορεί να ήταν ανέφικτοι για σένα, να έλεγες αποκλείεται να γίνει αυτό το πράγμα. Μιλάμε για τέτοιες αλλαγές. Κεντρική σου κάρτα λοιπόν είναι τα 8 πεντάκτηνα, που λέει ότι εσύ έχεις κάνει στη ζωή σου ό,τι σου δόθηκε, δεν δόθηκε εύκολα μέχρι τώρα. Κόσμος έλεγε λόγια, έμαθες πολλά λόγια, αρνητικά σχόλια για σένα είχες στη διαδρομή της ζωής σου, ένιωσες μοναξιά, έμεινες σιωπηλός για αρκετό καιρό, δεν έλεγες αυτά που ήθελες να πεις. Ερχότανε κάποιοι άνθρωποι στη ζωή σου που ανάλογα με το τι γνώριζες, με το πώς ήταν αυτοί οι τύποι, έβλεπες ότι δεν κάνουν για σένα, κλονίστηκε κατά κάποιον τρόπο η ζωή σου πάρα πολύ έντονα σε διάφορες χρονικές περιόδους, και περισσότερο έγινε αυτό λόγω ότι δεν σε κατανοούσαν τι έλεγες ή τι έκανες τέλος πάντων, και κάποιες φορές δεχόσουν πίεση με μια ενέργεια αδιαφορίας από τους ανθρώπους γύρω σου. Δεν μιλάω μόνο για τα ερωτικά, αλλά εκεί ήταν το πιο ευαίσθητο και ευάλωτο σημείο σου.
Με τα 9 κύπελα λέει ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει έχει κάποιες παραξενιές, ευαισθησίες στο ποτό, στα κιλά. Δείχνει ότι στο παρελθόν είχες πέσει κάπως σαν θύμα απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή ήταν η ευχή σου, αλλά εσύ έδινες περισσότερα. Και όπως σου είπα λίγο πριν, ότι μπορεί στην αρχή να έλεγε κάποια καλά λόγια αυτός ο άνθρωπος, να νιώσατε κάπως ότι σας ικανοποιεί κάποιες πλευρές σας, και έδειχνε στην αρχή ότι σας θαυμάζει, σας υπερασπίζεται, κάτι που στο μέλλον ή στη στιγμή που συνέβησαν τα γεγονότα δεν συνέβαινε. Γενικά σας έδινε μια άλλη εντύπωση, σας έδωσε μια άλλη εντύπωση που τελικά ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα, ή έβγαλε έναν εαυτό που έδειξε ότι ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Οπότε αυτό τι έκανε, σας έφερε εσάς μια σωματική, ψυχική ασθένεια, η οποία, ρε παιδί μου, η σωματική μπορεί να βγάλετε, ας πούμε, κάποιες κρίσεις, κάποιο αυτοάνωσο για κάποιους, βγάλετε θέματα τα οποία μπορεί στην αρχή να μην τα δώσατε σημασία και πραγματικά να κάπως λίγο να επηρεαστήκατε. Επίσης να ζούσατε μια αρρωστημένη κατάσταση για πάρα πολύ καιρό και να δεχόσασταν πράγματα και να ελπίζατε και να λέγατε ότι θα έχει κάποια μικρή διάρκεια αυτό και θα αλλάξει και τα λοιπά, και να μην άλλαζε. Έχετε τέτοιες ενέργειες εδώ. Τα 10 ξύφη δείχνει μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα, η οποία τώρα μας βγάζει ότι είναι μια στιγμή να αποδράσετε από ό,τι ήταν λάθος στο παρελθόν, να απαλλαγείς από οτιδήποτε αρνητικό, σκέψη, ρουτίνα, μια δυσάρεστη κατάσταση από την οποία θέλεις να κάνεις την αλλαγή. Επίσης μας λες ότι εδώ, ότι αυτό που σου είπα, ότι δεν πρόκειται ξανά κανέναν να αφήσεις να σε βάλει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί εσύ παλεύεις για την αγάπη και η επιθυμία σου είναι να γνωρίσεις την αληθινή αγάπη ή να ζήσεις την αληθινή αγάπη. Εσύ, λέει, έζησες πράγματα που έτρωγαν τα σωθικά σου, σε έπνιγαν όλες οι αρνητικότητες των ανθρώπων, δηλαδή έλεγες σαν υπότις νερού ότι εγώ, ρε παιδί μου, έδωσα αγάπη και αυτό που πήρα ήταν μια δυσαρέσκεια και πράγματα που σε κρατούσαν πίσω. Πρόσεξε όμως τι λέει εδώ πέρα. Εδώ στο τώρα, αυτή εδώ η κυρία που θέλει να βγει, σιγά σιγά βγαίνει από το βούρκος, ναι, κατάλαβες όμως πώς το λέω, έτσι. Βούρκο εννοώ που είχες βάλει τον εαυτό σου, σε είχαν βάλει μάλλον σε μια διαδικασία να υποφέρεις και τα λοιπά, αυτό το βούρκο εννοώ. Βγαίνοντας λοιπόν από αυτή την ενέργεια, το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι ότι πια δεν θα δείξεις αδυναμία, δεν θα έχεις αδυναμία να αντιμετωπίζεις τα πράγματα. Εδώ είναι η κάρτα σαν την αναγέννηση. Αναγεννάσαι λοιπόν, ξαναγεννιέσαι, αυτό που σου είπα λίγο πριν, και ό,τι σκεφτόσουν άσχημο από το παρελθόν και ό,τι συναισθήματα είχες μπερδεμένα θα αντικατασταθούν από νέα συναισθήματα, γιατί θα κάνεις καινούρια αρχή. Είχαμε πει και για μια καινούρια γνωριμία. Το θέμα είναι ότι κάποιοι πραγματικά θέλετε να κάνετε αυτή την καινούρια γνωριμία. Δεν είναι περίεργο. Και αυτό λέει θα σου φέρει ανανέωση φυσικά, αλλά και μια λαμπερότατη αρχή μέσα από τα σκοτάδια των 10 ξυφών. Τα 10 ξύφη είναι πολύ σκληρή κάρτα για τα συναισθήματα και ειδικά για ανθρώπους όπως είναι ο υπότης του νερού, πολύ ευαίσθητους. Δηλαδή είναι ένα βάρος που είχατε πάνω σας που δεν μπορούσατε να το σηκώσετε με τίποτα, για την αδιαφορία ή για τους ανθρώπους που ήταν δίπλα σας, που σας άλλαξαν τη ζωή. Βέβαια, τώρα καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά έπρεπε να γίνουν, έτσι, στο αναφέρω πάρα πολλές φορές αυτό, για να μπορέσεις και εσύ να αλλάξεις τη ζωή σου με τον τροχό. Γιατί αν δεν γινόταν όλα αυτά που έζησες, δεν θα τα άλλαζες. Λοιπόν, τώρα το θέμα μας ποιο είναι? Ότι εσύ δυστυχώς είχες εχθρούς, πολλούς, εντάξει, αλλά τώρα γιατί τους είχες, ο καθένας ξέρει την δική του περίπτωση. Δεν πρόσεχες καθόλου. Ήσουν ένα ανοιχτό βιβλίο και όπου πήγαινες, όπου σταθόσουν και όπου βρισκόσουν, με την καλή σου την καρδιά πίστευες ότι όλοι έχουν
την ίδια ενέργεια με σένα. Αν δεν γίνεται έτσι. Τέλος πάντων, δεν πρόσεχες καθόλου και κάποιοι σε κατέστρεψαν. Και στα επαγγελματικά σου για κάποιους είναι αυτό και στα ερωτικά σου. Εμπιστευόσουν λοιπόν ανθρώπους που τελικά μας έδειξαν, έμαθες ότι σε ζήλευαν και ήθελαν τη δική σου καταστροφή. Αυτό το άτομο ή τα άτομα μπορεί να μην είναι ερωτικό Sonic και Ντε που θέλαν την καταστροφή σου. Το θέμα είναι ότι βίωσες μία καταστροφή, έτσι, ίσως και παραπάνω. Το ζήτημά μας τώρα λοιπόν είναι ότι έρχεται γαλήνη και ευημερία. Αυτή εδώ η κυρία μέσα από τη γνώση. Τώρα τι μας λέει ότι εγώ, αυτά που έχω ζήσει μέχρι τώρα δεν μου φτάνουν. Τώρα θέλεις περισσότερα πράγματα, θέλεις αλλαγές. Έτσι, τα 8 κύπελα είναι μία κάρτα που μας λέει ζω μία αλφα κατάσταση και έρχονται στη ζωή μου τεράστιες αλλαγές, τις οποίες θα μπω τελικά εγώ σε αυτή τη ροή, όσο και αν αποφάσει το άτομο να είμαι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, πήρε τη γνώση και είπαμε η Βασίλισσα Ξυφών, πάλεψε με το σπαθί της, το κατεβάζεις, το σπαθί σου λοιπόν, σταματάς τις μάχες γιατί έχεις φτάσει σε αυτό το επίπεδο που ήθελες. Οι 7 ράβδοι που είναι ακριβώς αυτό, οι μάχες που έχεις δώσει, τώρα τι μας λέει, ότι σιγά σιγά θα αναπτερώνονται μία-μία οι ευχές σου δηλαδή, σιγά σιγά θα φουντώνουν ξανά τα γεγονότα στη ζωή σου. Άμα θα δεις εδώ πίσω, δίπλα, εδώ είπαμε είναι τα 9 κύπελα ευχές σου. Εδώ ποιον βλέπεις, είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος. Άλλος απευθύνεται στην Παναγία, άλλος απευθύνεται όπου θέλει να απευθυνθεί, δικό του πρόβλημα είναι, θα σου πω εγώ. Κάποιοι λοιπόν έχετε αποφανθεί, έχετε μιλήσει με κάποιο πνευματικό, έχετε ζητήσει μία προστασία και έχετε ζητήσει επίσης και να έρθει η τύχη στα χέρια σας. Έχω ένα βάτραχο εδώ, και το βλέπεις, το βλέπεις νομίζω, είναι ένας βάτραχος. Ο βάτραχος μας δείχνει ότι είναι ένα σύμβολο τύχης και αν θυμάσαι ένα παραμύθι που η πριγκίπισσα φίλησε του βάτραχο και γεννήθηκε ο πρίγκιπας, γιατί τον είχε μεταμορφώσει η κακιά μάγισσα σε βάτραχο, αυτό το πράγμα ακριβώς θα ζήσεις τώρα. Τώρα θα έρθει η επανασύνδεση, θα τον φιλήσεις και θα ξανααναγεννηθεί, θα ξαναμεταμορφωθεί στο άτομο που πάντα πίστευες. Ο πρίγκιπάς σου δηλαδή. Καταλαβαίνεις, είναι συγκλονιστικό αυτό. Βρίσκεις λοιπόν τις λύσεις, Βασίλισσα Πεντάκτηνων, είναι πρακτική, τα τακτοποιεί, είπαμε όλα τα κουτάκια στη ζωή της, τα βάζει σε μία σειρά και βρίσκει τις λύσεις. Το θέμα είναι ότι οι λύσεις λοιπόν είναι ότι κάποιος θα πει κάποιο καλό λόγο για σένα, λίγο θα αρχίσει σιγά σιγά να νιώθεις ικανοποίηση από κάποια λόγια, θα αρχίσουν πάλι να σε υπερασπίζονται κάποιοι, θα νιώσεις τον υπότη του νερού να σε υπερασπίζεται. Ο υπότης του νερού και ο βασιλιάς νερού, αν ξέρει τι θέλει, είπαμε και δεν είναι ανασφαλής, είναι πώς το λένε, τώρα θα σου πω, θα τη θυμηθώ τη λέξη, είναι ευεργέτης. Και αυτός ο υπότης, λέει, θα σε ξανακάνει να νιώσεις πάρα πολύ καλά με τον εαυτό σου. Είπαμε, αυτό είναι και η καινούρια γνωριμία. Αυτός ο υπότης έρχεται να σου δώσει αξία. Κάτι που στο παρελθόν κάποιος σου την πήρε. Για την επανασύνδεση τώρα, έχουμε ότι όλο αυτό που πέρασες, όλο αυτό, έχετε μια δικαίωση και θα αισθανθείς απίστευτη ικανοποίηση, γιατί θα σε δικαιώσει η εικόνα του ανθρώπου που θα έρθει για να σε διεκδικήσει. Και τι σου είπα στην αρχή, που θα το δεις και λίγο φοβισμένο αυτό το άτομο. Θα δεις ότι φοβάται την αντιμετώπιση σου, θα δεις ότι από σένα περιμένει. Παλιότερα μπορεί να κάνατε κάποιοι ξανά και ξανά επανασύνδεση, αλλά εσύ παρακαλούσες, να το πω έτσι, χωρίς να με παρεξηγήσεις. Τώρα έρχεται αυτό το άτομο και περιμένει αυτό το άτομο από σένα. Είναι τελείως διαφορετικό τώρα. Και έτσι, βέβαια είπαμε, έχεις 2 εξάρια. Αυτή είναι η επιτυχία σου η μία με τους 6 ράβδους και 6 πεντάκτηνα είπαμε είναι ότι επιστρέφει ο ένοχος στον τόπο του εγκλήματος. Με τα 4 πεντάκτηνα επίσης εσύ, λέει,
θα νιώσεις μια σταθερότητα και επίσης θα γίνει μια επισημοποίηση του δεσμού σας, της σχέσης σας, η οποία θα ξεκινήσει είτε από συγκατοίκηση και θα πάει σε γάμο. Τέλος πάντων, τα 4 πεντάκτηνα είναι μια σταθερή κατάσταση στα ερωτικά σου, αλλά είναι και μια σταθερή ενέργεια στα επαγγελματικά σου. Κάποιοι θα κάνετε αγορά σπιτιού ή θα αγοράσετε στο μαγαζί σας, στη δουλειά σας, θα κάνετε μια καινούρια επιχείρηση μέσα από το σπίτι σας. Ο καλός μάγος επίσης μας λέει ότι αυτή η αγάπη εδώ, αυτές οι αγάπες που θα ζήσετε, θα αντέξουν μέσα στη διάρκεια των χρόνων που έρχονται και όταν θα είστε ειλικρινείς εσείς τώρα, θα δίνετε ενέργεια στο άλλο άτομο και θα είναι και αυτό το άτομο ειλικρινής απέναντί σας και πραγματικά η αγάπη σας θα είναι ριζικό που λέμε, θα ριζώσει και θα έχει, γιατί είπαμε είναι καρμικό, θα ριζώσει μέσα στους αιώνες, γιατί σε άλλον αιώνα, σε άλλη ζωή θα ξανασυναντηθείτε. Και τώρα βάζετε βάσεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το ξέρεις, γιατί τώρα θα μου πεις, τι με νοιάζει εμένα όταν θα ξαναβρεθώ. Θα σε νοιάζει τότε. Οπότε ενεργειακά καθάρισε το κάρμα σου τώρα. 10 πεντάκτηνα, άσος πεντάκτηνο και 9 κύπελα, μόνο που τα ακούς λίγο να ξέρεις κάρτες, είναι καταπληκτική ενέργεια. Σου το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, εύχομαι γάμος παραδοσιακός με παπάδες και τέτοια πράγματα, έντονη ενέργεια, προσφορά δαχτυλιδιού, άσος πεντάκτηνων. Τα πεντάκτηνα είναι στρόγγυλα νομίσματα, έτσι το στρόγγυλο έχει να κάνει και με δαχτυλίδι και όλα αυτά. Και 9 κύπελα, έχεις παλέψει πάρα πολύ για αυτή την αγάπη και ήρθε η ώρα να πάρεις πίσω, να γίνουν οι ευχές σου πραγματικότητα. Σου το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Είναι μια νέα σελήνη που έρχεται στις 29 του μηνός στον υδροχό, που έχει να φέρει πολύ καλά πράγματα. Είναι το χρονικό διάστημα τέτοιο που έχει να φέρει πάρα πολύ καλά και όμορφα γεγονότα, επανασυνδέσεις για εγώ καιρούς, για ηχθείς, για καρκίνους. Τώρα δεν μου έρχεται ένα άλλο ζώδιο, δεν μου έρχεται καθόλου στο μυαλό μου, αλλά για όλους είναι οι επανασυνδέσεις, αλλά και λιοντάρια. Είναι για όλους οι επανασυνδέσεις, ξαναλέω, στο λέω εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι αυτό το χρονικό διάστημα Ιανουάριο, όλο τον Ιανουάριο, αλλά και αυτή η νέα σελήνη είναι καταπληκτική γι' αυτό, και για καινούργιες γνωριμίες. Πίστεψε εσύ που έχεις έχεις σαν ενέργεια ότι δεν το πιστεύω με τίποτα, αλλά θέλω να έρθει για να τον διώξω, άλλαξε τη στάση σου και είναι μια καταπληκτική στιγμή για να κάνεις την καινούργια γνωριμία. Μην μου χαλάσεις αυτό το χρονικό διάστημα για να έχεις το θυμό. Δεν πρέπει, εντάξει, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις, σε ευχαριστώ θερμά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν θέλεις, κάνε εγγραφή και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _Pavla Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εύχομαι αυτή η καινούργια αρχή που τόσο λέω και ξαναλέω να σου φέρει τα καλύτερα στη ζωή σου. Το εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου και εύχομαι γρήγορα να βιώσεις τα καλύτερα. Να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.